Γεια σας και πάλι. Δεν θα συστηθώ, φαντάζομαι αυτή τη στιγμή, για να βλέπετε αυτό το βίντεο έχετε δει και τα προηγούμενα, ξέρετε ποια είμαι. Το επόμενο βίντεο όσον αφορά την επεξήγηση του Κορανίου στην ελληνική γλώσσα. Σήμερα θα δούμε την στροφή 25 από την δεύτερη σούρα, από το δεύτερο κεφάλαιο του Κορανίου. Σε αυτό το σημείο να πω τρία πράγματα. Το πρώτο είναι ότι δεν ξέρω κατά πόσο βγαίνει καλό το βίντεο όσον αφορά το φωτισμό, αλλά πλέον εδώ στο Λονδίνο οι μέρες είναι πολύ μικρές και δεν έχω αρκετό φυσικό φως, οπότε κάνω ό,τι μπορώ με artificial φως. Ελπίζω να βγαίνει καλό. Μην κρίνετε την ποιότητα του βίντεο από το φως, δώστε βάση στο περιεχόμενο. Όσον αφορά το περιεχόμενο, το τελευταίο βίντεο που ανέβασα ήταν πριν από 3 μήνες και σας είχα ήδη ενημερώσει τότε ότι λόγω φόρτου εργασίας τα βίντεο θα γίνονται όλο και πιο σπάνια. Μέχρι και το προηγούμενο βίντεο βάζω περίπου 5 με 6-7 στροφές ανά βίντεο και σας δίνω και το background story, background history. Από εδώ και πέρα το κάθε βίντεο θα είναι πολύ πιο σύντομο, θα ασχολούμαστε μόνο με μία στροφή στο κάθε βίντεο, έτσι είναι και πιο εύκολο για μένα να ανεβάζω το βίντεο στο διαδίκτυο, αλλά και να υπάρχει μια πιο συχνή ροή πληροφόρησης. Λοιπόν, without further ado, που λέμε και εδώ στο χωριό μου, του Λονδίνου, πάμε να δούμε την επόμενη στροφή. Στροφή 25. Διαβάζω λοιπόν πρώτα την μετάφραση. «Και δώσε καλά νέα σε αυτούς που πιστεύουν και πράττουν καλές πράξεις, ότι για αυτούς κήποι». Εδώ κατανοούμε για αυτούς έχουν προετοιμαστεί κήποι, αλλά το Κοράνι λέει ότι για αυτούς κήποι. Το προετοιμαστεί δεν υπάρχει. «Κάτω από τους οποίους κήπους θα ρέουν ποτάμια. Κάθε φορά που θα τους προσφέρονται φρούτα ως το μέσο που έχει αποφασιστεί για την τροφή τους, θα λένε «Αυτό είναι που μας δίνονταν και πριν για τροφή» και θα τους προσφέρετε κάτι παρόμοιο. Και για αυτούς εκεί μέσα, σύντροφοι αγνοί και εκεί μέσα θα ζουν για πάντα. Όπως έχω ξαναπεί στο πρώτο βίντεο, εάν δεν το έχετε δει πηγαίνετε να το δείτε, η αραβική γλώσσα είναι... Η δομή της αραβικής γλώσσας είναι διαφορετική από τη δομή της ελληνικής ή της αγγλικής. Άρα όταν λέει και για αυτούς κήποι, κατανοούμε, όσοι γνωρίζουμε την αραβική, και για αυτούς έχουν προετοιμαστεί κήποι. Η στροφή αυτή έρχεται σε συνέχεια της προηγούμενης, στροφή 24 της Μπάκαρα, η οποία μιλούσε, η 24, για την μεταθάνατο ζωή, για το τι θα συμβεί μετά θάνατον σε αυτούς οι οποίοι αμφισβητούσαν ή αρνούνταν την αποκάλυψη του Κορανίου. Στη στροφή που βλέπουμε σήμερα, στην 25η στροφή, ο Θεός αποκαλύπτει το μέλλον στην μεταθάνατο ζωή όσων πιστεύουν στην αποκάλυψη του Κορανίου και πράττουν καλές πράξεις. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ο Θεός λέει «Και δώσε καλά νέα σε αυτούς που πιστεύουν και πράττουν καλές πράξεις, ότι για αυτούς κήποι». Άρα, το να πιστεύεις μόνο στο Κοράνι, το να είσαι μόνο μουσουλμάνος, δεν αρκεί. Πρέπει να είσαι και καλός άνθρωπος, να κάνεις καλές πράξεις. Τουλάχιστον αυτό μας λέει ο Θεός. Πάμε τώρα να δούμε τις υποσημειώσεις. Την πρώτη υποσημείωση την έχω τοποθετήσει εκεί που λέει «Και θα τους προσφέρετε κάτι παρόμοιο». Αυτή η πρόταση παρουσιάζεται ως ανεξάρτητη, ως αυτόνομη πρόταση. Γεγονός που μας επιτρέπει να την κατανοήσουμε σε σχέση με την πρόταση που προηγείται ή σε σχέση με την πρόταση που έπεται, που έρχεται στη συνέχεια. Η προηγούμενη είναι και θα λένε αυτό είναι που μας δίνονταν και πριν για τροφή, σχετικά με τα φρούτα. Η επόμενη είναι αυτή που λέει και για αυτούς εκεί μέσα σύντροφοι αγνοί. Συνήθως, οι περισσότερες επεξηγήσεις την κατανοούν αυτή την ανεξάρτητη πρόταση σε σχέση με τα φρούτα, σε σχέση με το προηγούμενο. Και η επεξήγηση είναι ότι τα φρούτα τα οποία θα απολαμβάνουν οι άνθρωποι, οι ψυχές, οι άνθρωποι, ας πούμε οι άνθρωποι, οι οποίοι θα είναι τοποθετημένοι, θα πάνε σε αυτούς τους κήπους. Αυτά τα φρούτα λοιπόν θα ομοιάζουν σε φυσική μορφή με τα φρούτα που οι άνθρωποι συνήθιζαν να τρώνε εδώ στη γη. Και ορίστε, έχω ένα μανταρίνι εδώ. Ας πούμε, κάπως έτσι θα μοιάζει στους κήπους. Στον παράδεισο. Τζάννα. Τον παράδεισο στο Ισλάμ το λέμε Τζάννα. Παρ' όλα αυτά, οι κασίες που γίνονται είναι ότι η γεύση τους θα είναι πολύ πιο έντονη, πολύ πιο delicious. Παρ' όλα αυτά, όλα αυτά είναι οι κασίες, όπως καταλαβαίνετε. Η σούρα δεν μας λέει κάτι παραπάνω για τα φρούτα, δεν μας λέει για γεύση, δεν μας λέει τίποτα. Αυτά είναι φιλοσοφίες των ανθρώπων. Και μάλιστα είναι μια πολύ κυριολεκτική προσέγγιση. Ναι, θα τρώμε φρούτα και τα φρούτα θα έχουν και πολύ πιο ωραία γεύση και θα είναι τραγανά και θα είναι...
ο Θεός δεν είχε πει τίποτα από όλα αυτά. Και είναι πολύ literally, είναι πολύ κυριολεκτική κατανόηση. Πάρα πολλοί άνθρωποι, ιδιαίτερα οι Σούφοι, που επεξηγούν πάρα πολλές επεξηγήσεις του Κορανίου, συνιστούν οι άνθρωποι να κατανοούν αυτές τις στροφές πιο αλληγορικά. Ότι δεν έχει να κάνει με το φρούτο, αν το μανταρίνι θα έχει γεύση μανταρίνι ή αν θα είναι ωραία η γεύση του μανταρινιού. Έχει να κάνει με το τι θα απολαμβάνεις, με τις απολαύσεις. Πάμε στη δεύτερη σημείωση. Η δεύτερη σημείωση έρχεται και για αυτούς εκεί μέσα. Είναι το εκεί μέσα. Η αραβική λέξη εκεί μέσα, φιχα, αναφέρεται στους κήπους. Άρα και για αυτούς εκεί μέσα, άρα στους κήπους. Και πάμε τώρα στην τρίτη σημείωση, σύντροφοι. Εδώ έχουμε πολλά να συζητήσουμε. Φτιάξτε καφέ. Εγώ θα πιω τσάι. Λοιπόν, σύντροφοι. Η τρίτη σημείωση. Η λέξη που χρησιμοποιείται, μάλλον οι δύο πιο διαδεδομένες ελληνικές μεταφράσεις του Κορανίου, οι ελληνικές επεξηγήσεις. Μεταφράσεις, όχι δεν έχουμε επεξηγήσεις. Αυτό που κάνω εγώ είναι η πρώτη επεξήγηση στην ελληνική γλώσσα. Οι δύο πιο διαδεδομένες μεταφράσεις του Κορανίου, και η μία είναι αυτή εδώ, είναι το Ιερό Κοράνιο από τις εκδόσεις Κάκτος, το οποίο βγήκε το 2002 και ήταν και το πρώτο Κοράνι που διάβασα ποτέ στη ζωή μου. Δεν θα σχολιάσω. Όπως επίσης και η έκδοση, με τίτλο «Το Ιερό Κοράνιο και η μετάφραση των ενιών του στην ελληνική γλώσσα» που εκδόθηκε το 1996 στην Ελλάδα και είναι εκτυπωμένο στη Μεδίνα, Παύλα, Σαουδική Αραβία, από τον King Abdulaziz και όλα αυτά, με την έγκριση του βασιλιά, δεν την έκανε ο βασιλιάς στη μετάφραση. Και μάλιστα δεν μπορείτε να δείτε την ημερομηνία. Την ημερομηνία τη διαβάζουμε μόνο όσοι διαβάζουμε αραβικά, είναι τυπωμένη στην αραβική γλώσσα. Είναι σε χρόνια Χίτζρι, όχι μετά Χριστό, και βρίσκεται στην τελευταία σελίδα. Αυτή η δεύτερη έκδοση, η πρώτη έκδοση, αυτή εδώ, είναι φιλολογική έκδοση. Και από συγκριτικές μελέτες που έχω κάνει, οι άνθρωποι, η ομάδα του εκδοτικού οίκου Κάκτος, πήρανε αγγλική μετάφραση και τη μεταφράσανε από τα αγγλικά στα ελληνικά. Οπότε καταλαβαίνετε υπάρχει λίγο, έχει πάει μέσω Γουαδαλκιβίρ η μετάφραση. Η άλλη μετάφραση, το Ιερό Κοράνιο και η μετάφραση των ενιών του στην ελληνική γλώσσα, είναι η σαλαφιστική έκδοση, η ουαχαμπιστική έκδοση. Εάν δεν ξέρετε, δεν έχετε δει τα προηγούμενα βίντεο και δεν ξέρετε τι είναι ο ουαχαμπισμός, τι είναι ο σαλαφισμός, πάτε να δείτε στα προηγούμενα βίντεο, στο άλλο playlist που έχει να κάνει με όλες τις έννοιες του Ισλάμ. Είναι η έκδοση την οποία προωθεί πολύ βαριά παλικάρι στην Αθήνα, δεν θα πω το όνομα, μην κάνουμε και διαφήμιση, αλλά ξέρετε, εσείς που παρακολουθείτε τα βίντεο μου από παλιά ξέρετε ποιον εννοώ. Και οι δύο μεταφράσεις χρησιμοποιούν τον όρο λάθος. Και οι δύο μεταφράσεις χρησιμοποιούν τον όρο και για αυτούς εκεί μέσα γυναίκες αγνές. Και αυτό είναι προβληματικό. Να σας πω ότι δεν το κάνουν μόνο στην Ελλάδα, το κάνουν και στις αγγλικές μεταφράσεις που έχω δει. Αρκετές αγγλικές μεταφράσεις, κυρίως σαλαφιστικές, ουαχαμπιστικές, μεταφράζουν τον όρο γυναίκες και εκεί μέσα γυναίκες αγνές. Και μάλιστα κάποιες επεξηγήσεις στην αγγλική πηγαίνουν ένα βήμα παραπάνω να πούνε ότι δεν θα έχουν τη βρωμιά της περίοδου και δεν θα έχουν αυτό και δεν θα έχουν το άλλο. Γιατί το αναφέρω, γιατί η περίοδος δεν είναι βρωμιά, δεν είναι ευλογία το να έχεις την περίοδο σου. Πάμε όμως τώρα να γυρίσουμε λίγο. Ναι. Γιατί είναι λαθασμένη, μάλλον γιατί εφιστώ την προσοχή. Γιατί η λέξη, ο αραβικός όρος που χρησιμοποιεί ο Θεός στο Κοράνι είναι η λέξη αζουάτζουν. Αζουάτζουν σημαίνει σύντροφοι, ερωτικοί σύντροφοι μέσα σε γάμο. Εάν κάποιος Άραβας θέλει να πει ότι είναι παντρεμένος, θα πει ότι είναι μιτζάουτζ. Αν μια γυναίκα θέλει να πει ότι είναι παντρεμένη, θα πει ότι είναι μιτζάουζα. Άρα, ο όρος αζουάτζουν σημαίνει σύζυγος. Και μπορεί να είναι οποιοδήποτε από τα δύο φύλλα. Μπορεί να είναι η γυναίκα ή μπορεί να είναι ο άντρας. Να μου πεις και γιατί ρε Σοφάκη κάθεσαι και βασανίζεσαι τώρα για μια λέξη. Θα σας πω γιατί. Γιατί εάν διαβάσεις το Κοράνι και διαβάσεις και για αυτούς εκεί μέσα γυναίκες αγνές, εν πρώτης, δίνεται η αίσθηση ότι μόνο οι άντρες θα πάνε στο παράδεισο. Εν δευτέρης, δίνεται η αίσθηση ότι ο Θεός μίλαγε στους άντρες. Ότι το κοινό του Κορανίου ήταν οι άντρες.
Ο Θεός όμως δεν έχει βάλει αυτή τη λέξη. Δεν έχει βάλει νισάν. Η λέξη γυναίκα είναι νισά. Δεν έχει βάλει νισάν. Έχει βάλει αζουάτζου. Ο Θεός μιλάει και στις γυναίκες. Και με τον όρο που χρησιμοποιεί ο Θεός μεταφέρει το μήνυμα ότι στον παράδεισο θα πάνε και οι γυναίκες. Άρα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί. Γι' αυτό ξεκίνησα την επεξήγηση του Κορανίου και γι' αυτό σας έχω πει στα προηγούμενα βίντεο, στα παλιά βίντεο, ότι η μετάφραση μόνο δεν βοηθάει. Και αν δεν ξέρεις ποιος έχει γράψει τη μετάφραση, και αν δεν ξέρεις ποιες είναι οι ηθικές και οι φιλοσοφικές αρχές αυτού που έχει γράψει τη μετάφραση. Σε αυτό το σημείο να εξηγήσω κάτι, ή μάλλον όχι, να το συνεχίσω. Το περίεργο αυτής της λέξης εδώ, σε αυτή τη στροφή, είναι το ότι η λέξη αζουάτζουν είναι πολύ ξεκάθαρη. Υπάρχουν πάρα πολλές λέξεις στην αραβική γλώσσα που δεν είσαι σίγουρος. Πες να είναι αυτό, πες να είναι και εκείνο. Δηλαδή υπάρχει μια σύγκρουση στο τι μπορεί να σημαίνει. Αυτή είναι ξεκάθαρη έννοια. Είναι ξεκάθαρα έννοια που πιάνει και τα δύο φύλλα. Και γι' αυτό μπαίνω στη διαδικασία να αναρωτηθώ γιατί οι άντρες επεξηγητές του παρελθόντος, γιατί οι σαλαφιστές και οι ουαχαμπιστές προωθούν αυτή τη μισογυνιστική κατανόηση του Κορανίου, η μετάφραση του Κορανίου. Για τις εκδόσεις Κάκτος δεν θα πω κάτι, γιατί οι άνθρωποι δεν είναι στη θρησκεία, δεν έχουν ιδέα από Ισλάμ. Πήρανε 5 φιλολόγους, τους βάλανε κάτω, τους δώσανε ένα αγγλικό κομμάτι και τους λένε κάντε το τώρα στα ελληνικά. Boom. Που και αυτό είναι λάθος. Οπότε πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Εδώ να αναφέρω ότι υπάρχει άλλη μια μετάφραση στην ελληνική γλώσσα που κυκλοφορεί πρόσφατα, δηλαδή κυκλοφόρησε μετά που εγώ έφυγα από την Ελλάδα, αλλά τη γνωρίζω γιατί εσείς με ενημερώνετε. Είναι η μετάφραση των Αχμαντίγια. Η μετάφραση των Αχμαντίγια είναι σωστή. Λέει συντρόφους, που είναι ο σωστός όρος. Δεν λέει γυναίκες. Τώρα, βέβαια, για τους Αχμαντίγια υπάρχει πολύ μεγάλο θέμα. Κάποιοι μουσουλμάνοι τους θεωρούν αίρεση, δεν τους θεωρούν μουσουλμάνους, για άλλους λόγους, όχι για το Κοράνι, για τελείως διαφορετικούς όρους και λόγους. Κάποιοι απλά δεν απασχολούνται καθόλου με τους Αχμαντίγια. Οι ίδιοι υποστηρίζουν ότι είναι μουσουλμάνοι. Υπάρχει μεγάλο θέμα. Εγώ, σαν επεξηγήτρια του Κορανίου και σαν μουσουλμάνα, οφείλω να μην κρύβω την αλήθεια. Οφείλω, αφού ήρθα σε επαφή με αυτή τη μετάφραση του Κορανίου, τον Αχμαντίγια, και αφού είδα ότι έχουν κάνει σωστή δουλειά, πρέπει να το πω. Αυτό δεν θέλω να εκλειφθεί. Δεν υποστηρίζω τους Αχμαντίγια, δεν ανήκω στους Αχμαντίγια, αλλά ούτε τους πολεμάω, δεν είμαι εναντιά τους. Προσωπικά δεν έχω άποψη, δεν έχω τον χρόνο να μπω στη διαδικασία να πάω στις πρωτογενείς πηγές και να δω ακριβώς τι έχει συμβεί. Η μετάφραση τους πάντως υπάρχει. Να ξέρετε ότι η μετάφραση των Αχμαντίγια πάντοτε, και ένας τρόπος να αναγνωρίζετε εάν η μετάφραση έρχεται από τους Αχμαντίγια, έχουν πολλά ονόματα. Στην Ελλάδα δραστηριοποιούνται ως Αχμαντίγια, αλλού δραστηριοποιούνται ως Καντιάνι. Υπάρχουν πολλά ονόματα για αυτό το group. Να ξέρετε ότι το Κοράνι τους, η μετάφραση του Κορανίου τους, έχει πάντοτε συν μία στην αρρύθμιση των στροφών. Δηλαδή, εμείς σήμερα βλέπουμε το 2.25. Στο Κοράνι των Αχμαντίγια θα το βρείτε ως 2.26. Άρα όταν βλέπετε +1 στην αρρύθμιση των στροφών, να ξέρετε είναι από τους Αχμαντίγια ή Καντιάνι ή ό,τι άλλο όνομα έχουν. Αλλά ναι, οφείλω να αναγνωρίσω ότι έχει γίνει σωστή δουλειά εκεί, και γιατί, όπως έχουμε δει στο παρελθόν, παιδιά μου, ο Θεός μας έχει πει ότι να μην είμαστε κάφαρο, να μην κρύβουμε την αλήθεια. Και δεν μπορώ να κρύψω την αλήθεια, ηθικά δεν μου επιτρέπεται. Το τελειώσαμε λοιπόν αυτό. Ο Θεός δεν είπε γυναίκες, είπε και εκεί μέσα σύντροφοι αγνοί, που σημαίνει ότι και οι γυναίκες θα έχουν αγνούς συντρόφους, αλλά και οι άντρες θα έχουν αγνές συντρόφους, και ό,τι σύντροφο θέλει ο καθένας. Δεν θα το πάω παρετέρω, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Πάμε στην επόμενη επεξήγηση. Αγνοί. Άρα και εκεί μέσα, στους κήπους, σύντροφοι, ποικίλου τρόπου φύσεως και γένους, αγνοί. Πάμε στη λέξη αγνοί. Ο όρος αγνή κατανοείται ως απαλλαγμένη από οποιοδήποτε είδους φυσική, πνευματική ή συναισθηματική ατέλεια. Άρα δεν είναι παρθένες, και εκεί μέσα γυναίκες παρθένες, που είναι ένας τρόπος που το καταλαβαίνει ο μέσος τούπιντο άντρας μουσουλμάνος. Θεέ μου σχόρναμε. Είναι και εκεί μέσα σύντροφοι, μπορεί να είναι και άντρας, αγνοί. Όταν λέμε αγνοί εννοούμε καλόκαρδοι. Εννοούμε χωρίς μίσος, χωρίς κακία, χωρίς τάση να κάνουν, ζαβολιές, και χωρίς φυσική. Πάρα πολύ, τώρα αυτό βέβαια πάει σε άλλο επίπεδο,
Πάρα πολλοί το εξηγούν κυριολεκτικά ότι δεν θα έχουμε αιμορραγίες, δεν θα έχουμε μίξες, δεν θα έχουμε μετούς, δεν θα είμαστε καθαροί. Όχι θα είμαστε, δεν ξέρω αν θα πάω εκεί, όσοι πάνε θα είναι καθαροί. Αλλά και πάλι προσωπικά τείνω να μην παίρνω πολύ κυριολεκτικά το Κοράνι και ο Θεός ξέρει καλύτερα. Άρα ναι, δεν είναι και εκεί μέσα γυναίκες παρθένες που προμοτάρουν πάρα πολλοί σαλαφιστές, είναι και εκεί μέσα σύντροφοι αγνοί. Αυτά όσον αφορά την εξήγηση. Νομίζω αν το διαβάσετε στο PDF θα είναι πολύ πιο ξεκάθαρο, γιατί πολύ ομιλάω. Πάμε άλλη μια φορά τη μετάφραση. Στο PDF, να ξέρετε, έχω και την transliteration, έχω και τους αραβικούς ήχους, αλλά σε ελληνικά γράμματα, για να μπορείτε να το διαβάσετε. Έχω και την αραβική γραφή. Άρα ουσιαστικά η δουλειά μου είναι και μετάφραση του Κορανίου, αλλά και επεξήγηση μαζί. Είναι δύο σε ένα. Είναι σαν το σαμπού. Shampoo, conditioner. Λοιπόν, πάμε να δούμε άλλη μια φορά τη στροφή και να κλείσουμε αυτό το βίντεο στο επόμενο. Πρώτο ο Θεός. Και δώσε καλά νέα σε αυτούς που πιστεύουν και πράττουν καλές πράξεις, ότι για αυτούς κήποι, κάτω από τους οποίους θα ρέουν ποτάμια. Κάθε φορά που θα τους προσφέρονται φρούτα ως το μέσο που έχει αποφασιστεί για την τροφή τους, θα λένε «Αυτό είναι που μας δίνονταν και πριν για τροφή». Και θα τους προσφέρετε κάτι παρόμοιο. Και για αυτούς εκεί μέσα, σύντροφοι αγνοί, και εκεί μέσα θα ζουν για πάντα. Αυτά προς το παρόν. Να έχετε καλό υπόλοιπο ημέρας ή νύχτας, δεν ξέρω τι ώρα βλέπετε το βίντεο, και υπόσχομαι, σύντομα θα ανεβάσω και το επόμενο. Από εμένα προς το παρόν, γεια σας.